καλημέρα. Μ' ακούτε? Μ' ακούτε. Νομίζω καλά. Νομίζω δηλαδή. Τι να παίξουμε. Εγώ απλά άνοιξα την κάμερα, παιδιά, δεν ξέρω τι λέτε. Αλλά εγώ απλά άνοιξα την κάμερα. Spotify έχει τραγούδι που φωνημάν. Αυτό το βλάκα εδώ. Αυτό το παιχνιδάκι θα παίξουμε. Είναι σκάτα, αλλά δεν πειράζει. Καλύτερα, ελπίζω να μ' ακούτε. Παιδιά, το σιγά εγώ δεν τράβαγα. Όχι, δεν πειράζει, μπήκαμε στο παιχνιδάκι τώρα. Όχι, 710 μόνο. Καλά, εντάξει, ναι, παιδιά, εδώ τρώμε copyright, πώς το λένε. Αλλά δεν πειράζει, ας φάμε copyright. Ας το παιχνίδι παίζουμε, έτσι δεν κολλήσουμε κάτι. Καλό είμαστε. Και να, αυτό δεν ξέρω. Αχ, το μαλάκο. Μόνο 56 καπτέρα φίλε. Μη. Γι' αυτό θέλω να πω. Στη ζήλια κρύβεσαι μωρό μου και το λες. Όχι σαν την καπτέρα, δεν το ξέρω τι αυτό. Εγώ νομίζω είναι λίγο καλό. Γεια. Είστε εσείς και δεν μπορώ να κλείσω το Skype. Άμα κλείσετε δεν το αφήνει κάτι. Καλύτερα, όχι γιατί δεν ξέρω. Σιγά θα πάθα κάτι. Γκολο και τρά. Δεν παθαίνεις τίποτα. Εντάμε εδώ. Εδώ. Διάβα. Βοτσα. Είχαμε μεταγεί. Τι λέει. Αλλά. Παιδιά, καληνύχτες. Είτε καλό όχι. Είτε καλό ταξίδι σε αυτόν εκεί τον τύπο. Αυτό είναι το μεγάλο. Λογοβόλο δεν έχει ρε παιδιά. Λογοβόλο δεν έχει μόνο. Λάκι. Θα πάρω ένα καπέλο. Να γίνω μπουτμαν. Αυτό δεν έχω, αλλά δεν ξεχνάω. 900 μέτρα, δεν έχω τόσο παίξει. Όμως αυτά στο δω εντάξει κάνω 3.000 μήνα, αλλά έχω μία, 2, 3 αυτές τις λάκες. Και θέλω πάρα πολύ το ευρώ, το 16. Αλλά εντάξει το πάρω μόνο. Μην μιλάς πολλά, μην μιλάμε στη ζηλιά κρύβασα. Ρομποτάκης. Θα βάλω το τάκι στο ρομποτάκι που πάει και 200. Παναγία μου, δεν έχει όπλα, δεν παίρνω όπλα, δεν παίρνω όπλα. Όχι, σπίνει. Δεν κοιτάτε τη διαφήμιση, καλά κάνει και έτσι. Είσαι ένας στιγμός διαφήμιση. Όχι, δεν διαφήμιση τι έκανε. Κάτι δικά μου. Δεν βγαίνει διαφήμιση. 4, 3, 2, 1, 5, το κουτινάκι δεν μου άρεσε. Θέλω να μου βάλει. Κάτι ξέρω. Είναι πιο δεδοκλικά. Αυτό είναι καλά. Εδώ. Αυτό το είχα κι εγώ. Ας πω το είχε το πολύ αυτό, γιατί
Είναι πολύ... Wow. Αυτό. Στο πέραμε. Δεν θέλω να κάνω στις 5 λεπτά. Αρχικά τίμιο ποσό. 2.700 διαμάντια. Εκεί ρε αστυνομικέ, τίποτα δεν πήγε. Ναι, έχω και λέιζερ. Δεν με ποιο πήγες να τα βάλεις. Έχω και μείνει κέντρο. Άντε ρε. Αποφύγεις να μείνει κέντρο. Ναι, αλλά όνειρα. Άτρα. Κοντά σκηνή. Απλά τρά. Αλλά πάτε. Τι πέφτει κατά καμπύλα. Τι είναι μόνο αυτό. Sì, mi Ferrari. Όχι, πώς το κάνω αυτό. Όχι. Τι αστέρια μου είναι. Πρώτα στο μήκο του να. Έλα μου τώρα, έλα μου τώρα. Πού είναι. Πού είσαι ρε. Σ' έχω. Φύγε μωρέ και εσύ τώρα. Έρχεσαι τώρα. Το καλύτερο σημείο έρχεσαι τώρα. Ούτε ελπίζω να φάει μάτι σου. Μόνο βόμβες μου λέει. Μάμι, πρόσεχε μου σου φέρει λίγο μάνα. Στην κόφτη σκάλα. Αν δεν πας στα ριανέα του, πάτε καλά ρε, τι μου κάνετε εδώ τα ελικόπτερα. Εντάξει, δεν ξέρω, θα μου καλέσουν, πώς θα μου καλέσουν να πούμε κανένα φάνικ να πούμε. Είναι προλές για φίλοι, ωραία, τι είναι αυτό. Ωραία, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό ρε, ποιος πάει να μην γίνεται. Τι είναι αυτό. Τι για από μακριά, θα πάρω και εγώ την πέτα. Θα μου καλέσουν μετά μου ναι, θα πεθάνω. Πέθανα από τη λίγα με την βόμβα. Εντάξει, δεν προλάβω να μου καλέσουν το πρώτο. 30 μπαταρία. Τις 3. Έλα, κάνε το level up. Ελπίζω να μ' ακούτε, by the way. Λίγο τέρμα, ρε. 8 λεπτά. Και αυτή τη είναι. 18. Ρε παιδιά, 100 κάπου του. Να πάω και την προβλέψη. Λοιπόν, wow. Πέρα από την πλάκα μου αρέσουν τα αγκούρια. Πέρα από την πλάκα μου αρέσουν τα αγκουριά. Καλά, μην φάμε και κανένα copyright. Προσέχει με κόσμο. Πριν να στείλουμε. Ναι, δεν σου πω. Συγγνώμη. Στείλει για κρύβος. Μη μου λες πολλά, μην ανοίγεσαι. Δουλάς πολλά, μην ανοίγεσαι. Σε 5 λεπτά και θα κλείσουμε. Δεν το κλείνω, δεν το κλείνω.
έλα, κάτι. Τι να τα κάνει τα 3 σερβερ. Yeah. Εδώ φίλε, ούτε μια εβδομάδα δεν μπορείς να το ξεφύγει. Τι είναι αυτό, πήγε να μην το παιδιά, νομίζω ήρθε η ώρα να κλείσω με ένα φοβερό 10 λεπτό. Δεν με λίγο να βράζει, γιατί ρε φίλε, δεν καταλαβαίνω το όμως όλοι σας. Ότι κάνω βιντεάκι και πάθανε ρε. Μην βγάλω τώρα κι εγώ το αυτό την κανένα. Ρε, βαράει ρε. Πάμε όπλα ρε, πάμε όπλα. Ήθελες και λίγο όπλα. 6 ευρώ και το πέτυχα να δεις. Δεν έχει μικρό που ήταν 2 ευρώ. Καλή. Το πέτυχα, μην το κάνω, το πέτυχα. Σηκωμένο, ξέρω. Όχι, λέει, το κλείσω, λέει. Δεν θέλω να το πω, παιδιά, κλείσω. Παιδιά, πάτε καλή, γίνεται. Ένα minigun, παιδιά, ένα minigun δεν πρέπει να φύγει. Φυσικά, τσεκάρει. Για λέει, τσιφέτε. Γεια σας. Φυσικά.